Λίγο εδώ να συμπληρώσουμε τη λίμνη. Πολύ ωραία. Πώς πάμε εδώ? Οκ. Εδώ έχουμε πάει πολύ καλά. Τέλεια. Το δεξί της φρυδάκι χρειάζεται λίγο παραπάνω ενίσχυση από κάτω. Ωραία και είναι έτοιμο. Βρισκόμαστε στο σεμινάριο ημιμόνιμου μακιγιάζ φρυδιών στο Your Permanent Beauty Academy. Είναι η 6η μέρα που γίνεται η εκπαίδευση σήμερα και οι μαθήτριές μας κάνουν την πρακτική τους άσκηση. Το σεμινάριό μας διαρκεί 60 ώρες. Οι μαθήτριες εκπαιδεύονται σε όλες τις γνωστές τεχνικές για το ημιμόνιμο μακιγιάζ φρυδιών που είναι ελαφρά σκίαση, τρίχα-τρίχα, microblading και συνδυασμός 2 ή 3 τεχνικών μαζί. Τελειώνοντας το σεμινάριο, οι μαθήτριες θα πρέπει να είναι έτοιμες να ξεκινήσουν την επαγγελματική τους σταδιοδρομία χωρίς καμία δυσκολία.